Αγαπητοί φίλοι που μας παρακολουθείτε από μακριά, αγαπητοί μαθητές και μαθήτριες, με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμα εκδήλωση φυσικών επιστημών Science Moments, όπου έχουμε την ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με επίκαιρα θέματα της επιστημονικής κοινότητας και να συζητήσουμε για αυτά. Είναι για μένα μεγάλη τιμή να καλωσορίσω σήμερα τον καθηγητή κύριο Σωτήρη Καρέλα, Διευθυντή του Εργαστηρίου Θερμικών Διεργασιών στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, στο πλαίσιο της εκδήλωσής μας Science Moments. Σπούδασε μηχανολογία με υποτροφία στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και απέσπασε βραβείο ως ο πρώτος αποφοιτής σας. Με υποτροφία του Ιδρύματος Αλέξανδρος Ωνάσης, εκπώνησε τη διατριβή του στο ΤΟΥΜ του Μονάχου, εστιάζοντας στην παραγωγή ενέργειας από βιομάζα. Για την καλύτερη εργασία από νέα επιστήμονα, στο Παγκόσμιο Επιστημονικό Συνέδριο ΕΚΟ 2006, του απονεμήθηκε το βραβείο Ρούτσης. Διατελεί επισκέπτης καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μπάιρόιτ και στο ΤΟΥΜ του Μονάχου. Ο καθηγητής Σωτήρης Καρέλας ερευνά στον ευρύτερο τομέα της θερμοδυναμικής, εστιάζοντας σε θέματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και βιοενέργειας, ενσωματώνοντας την οικολογία και τη διαχείριση αποβλήτων στις έρευνές του. Σήμερα θα μας μιλήσει για νέα ενεργειακά συστήματα που προσφέρουν ελπιδοφόρους τρόπους για τη μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και την καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Ο λόγος τώρα στον καθηγητή Σωτήρη Καρέλα. Καταρχάς, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ένθερμη υποδοχή. Εντάξει, ακόμα δεν έχω κάνει τραγουδιστής, αλλά φαντάζομαι όταν θα κάνω καριέρα σαν τραγουδιστής, κάπως έτσι θέλω να με υποδέχεστε και εκεί πέρα. Sehr geehrte Frau Dicke, vielen Dank. Es ist eine Ehre für mich, hier an der Deutschen Schule Athen zu sein und diese Vorlesung zu halten. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Γρηγοριάδου για την πρόσκληση. Να έρθω εδώ σε ένα τόσο φανταστικό κοινό και να μιλήσω για την ενέργεια και για την κλιματική ουδετερότητα. Είναι έννοιες οι οποίες τις ακούμε συνέχεια και το ερώτημα είναι πώς θα φτάσουμε σε αυτή την κλιματική ουδετερότητα, πώς μπορούμε να σταματήσουμε να έχουμε το αποτύπωμα διοξειδίου του άνθρακα που προαναφέρθηκε, να είναι μηδενικό και να μπορέσουμε να δώσουμε, ας πούμε, στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, ένα καλύτερο πλανήτη ή μάλλον έναν λιγότερο χειρότερο πλανήτη. Θα το δούμε. Θα ήθελα όμως πάντα τις παρουσιάσεις μου τις ξεκινάω με το σύμβολο του Πολυτεχνείου, που είναι ο Προμηθέας. Ο Προμηθέας έχει εμπνεύσει πολλά πανεπιστήμια πέρα από το δικό μας. Αν κάποιες ή κάποιοι από εσάς, για παράδειγμα, πάνε αύριο μεθαύριο να σπουδάσουν στο TU Delft, στην Ολλανδία, θα δείτε ότι έχουν ακριβώς το ίδιο σύμβολο, έχουν τη φλόγα και εκεί πέρα. Η φλόγα είναι συμβολική και είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία από πίσω, την οποία μας κατέχει εμάς τους ακαδημαϊκούς, αλλά και τους δασκάλους σας και καθηγητές εδώ πέρα. Είναι η έννοια της γνώσης, είναι η έννοια της τεχνολογίας, είναι η έννοια της μετάδοσης της γνώσης. Ο Προμηθέας ήταν Τιτάνας και ως Τιτάνας είχε έτσι μια κόντρα με τους θεούς, αυτό είναι γνωστό. Ο Δίας, από την άλλη, πίστευε ότι είναι ο Θεός, ήταν ο Θεός, δεν πίστευε μόνο ότι ήταν ο Θεός, και με αποτέλεσμα να θέλει να τα κρατάει όλα για τον εαυτό του και να δίνει έτσι λίγα πράγματα στους ανθρώπους. Το αποτέλεσμα ήταν ο Προμηθέας να πήγε και την έκλεψε την φλόγα και την έδωσε στους ανθρώπους, δίνοντάς τους έτσι τη γνώση, δίνοντάς τους έτσι την τεχνολογία και δίνοντάς τους την δυνατότητα να αναπτυχθούν όσο γίνεται περισσότερο, με πιο αποδοτικό τρόπο και χωρίς να κρατάνε αυτή την εξουσία για τον εαυτό τους. Γιατί η γνώση είναι εξουσία, η γνώση είναι πολύ σημαντική για όλους μας. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε και εμείς στο Πολυτεχνείο, στα πανεπιστήμια και όπου πάτε αύριο μεθαύριο, το ίδιο κάνουν και εδώ πέρα στο σχολείο σας. Η γνώση δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να μείνει σε μένα.
είναι κάτι το οποίο πρέπει να το διαδώσω. Η δουλειά μου σαν ακαδημαϊκός δάσκαλος είναι ακριβώς να διαδίδω τη γνώση, να την μεταδίδω στους υπόλοιπους και φυσικά να μου μεταδίδουν και αυτή η γνώση. Πλέον, από εδώ και πέρα στη ζωή σας, μιας και τελειώνετε σιγά-σιγά το σχολείο, η παροχή γνώση είναι αμφίδρομη, όπως λέμε. Δεν είναι ο ένας μόνο δίνει στον άλλον, αλλά και αντίστροφα. Βέβαια, ο Προμηθέας είχε άδοξο τέλος, ίσως να το ξέρετε. Τον φάγανε τα όρνια. Αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι όταν μεταδίδετε τη γνώση θα έχετε κι εσείς ένα τέτοιο τέλος, αλλά σίγουρα θα περάσετε πάρα πολύ ωραία στη ζωή σας, γιατί θα έχετε βοηθήσει νέους ανθρώπους και θα τους έχετε μεταλαμπαδεύσει αυτή τη γνώση. Αυτά είναι οι δραστηριότητες του εργαστηρίου μας. Ακούστηκε εργαστήριο θερμικών διεργασιών, ακούγεται κάτι έτσι εξωτικό. Ασχολούμαστε με δύο πράγματα με τα οποία θα σας μιλήσω και σήμερα. Από τη μία έχουμε τα κεντρικά ενεργειακά συστήματα, να λάβουμε υπόψη μας όπως ήταν παλιά η μεγάλη σταθμή που παράγει η ΔΕΗ την ηλεκτρική ενέργεια, οι οποίοι τώρα πάνε σιγά-σιγά να αλλάξουν λογική, σύμφωνα με τη λεγόμενη απολιγνητοποίηση. Και από την άλλη υπάρχουν τα αποκεντρωμένα ενεργειακά συστήματα, ένα ενεργειακό σύστημα το οποίο μπορεί να έχει το σχολείο σας, το κάμπους αύριο μεθαύριο στο πανεπιστήμιό σας, ένα ενεργειακό σύστημα που μπορεί να έχει ένα χωριό, μια πόλη και ούτω καθεξής. Εδώ είναι κάποιες έννοιες τις οποίες θα σας πω και σήμερα. Η βασική μου δουλειά είναι να διδάσκω, όπως αναφέρθηκε πριν, διδάσκω σε 3 κυρίως πανεπιστήμια. Στο Πολυτεχνείο διδάσκω θέματα που έχουν να κάνουν μεταφορά θερμότητας, θερμοδυναμική, θερμικούς σταθμούς. Στο Μόναχο διδάσκω παραγωγή ενέργειας από βιομάζα και ηλιακή ενέργεια. Και στο Bayreuth πάνω σε ενεργειακά συστήματα. Για να δούμε λοιπόν λίγο τα θέματα της ενέργειας και πού πάμε, με λίγα λόγια. Υπάρχει η ενεργειακή πολιτική. Αυτά είναι πράγματα τα οποία και εγώ στην ηλικία σταυαριόμουν πάρα πολύ. Αλλά είναι μια εισαγωγή και δεν θα συνεχίσω με το να σας δείχνω Ευρωπαίους επίτροπους. Αλλά θα να σκεφτούμε λιγάκι πώς σκέφτεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν σου λέει το 2050 θα πρέπει να σταματήσει οτιδήποτε είναι ορυκτό. Θα πρέπει το αποτύπωμά σου του διοξιδίου του άνθρακα να είναι μηδενικό. Μηδενικό, το GHG που γράφει εδώ πέρα είναι greenhouse gases. Οπότε οποιοδήποτε αέριο του θερμοκηπίου θα πρέπει να είμαστε μηδενικών εκπομπών αερίου του θερμοκηπίου. Μάλιστα, τώρα τον Οκτώβριο, εκεί που είχε τεθεί ένα όριο για το 2030, ένας στόχος, τον Οκτώβριο είπανε, δηλαδή 32% να έχουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, renewable energy που γράφει εδώ πέρα. Κάπου τον Οκτώβριο είπαν όχι 32%, λίγο είναι. Ας πάμε πιο πάνω, ας πάμε στο 42,5%. Και έτσι ανέβηκε και αυτό, έχοντας έναν στόχο περισσότερο, ας πούμε, πιο δύσκολο μεν, από την άλλη είναι όμως πραγματοποιήσιμος. Οπότε οποιοσδήποτε λογικός άνθρωπος θα έλεγε πάμε λοιπόν να γεμίσουμε όλο τον κόσμο με φωτοβολταϊκά, πάμε να γεμίσουμε όλο τον κόσμο με αιωλικά, με ηλιοθερμικά, με γεωθερμία, να πάρουμε ενέργεια από τα κύματα, ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να φτάσουμε σε αυτό το 100%. Αυτό θα το σκεφτόμασταν βλέποντας αυτή τη διαφάνεια και θα λέγαμε, άρα επενδύουμε σε αυτό και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο προς την κλιματική ουδετερότητα. Θα δούμε γιατί όλα αυτά είναι σωστά μεν, αλλά υπάρχουν και το αλλά το οποίο δεν αναιρεί το πρώτο, αλλά συμπληρώνει κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας όταν θα κάνουμε κάτι τέτοιο. Άρα το ερώτημά μας είναι πώς μπορούμε λοιπόν να πετύχουμε αυτή την ουδετερότητα την κλιματική. Και εδώ πέρα το ποδηλατάκι μας λέει αυτό ακριβώς, ότι πρέπει να έχουμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Βλέπετε στην πίσω ρόδα τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οπότε εμείς κινούμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, γιατί τα ποδήλατα ως γνωστόν έχουν πίσω κίνηση. Αν είχαν μπροστά, δεν ξέρω τώρα, εκτός από τα τρίκυκλα, νομίζω ότι οι περισσότεροι θα ήμασταν με γύψους εδώ πέρα. Και μπροστά είναι η γη, την οποία την οδηγάμε με το τιμόνι μας. Άρα, με το τιμόνι προσπαθούμε να έχουμε μια πράσινη γη, χρησιμοποιώντας την πίσω ρόδα, που είναι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Άρα, λοιπόν, το πρώτο που σκεφτόμαστε είναι να δούμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Η καλύτερη ανανεώσιμη πηγή ενέργειας είναι αυτή που δεν καταναλώθηκε. Αν εγώ δηλαδή μία μέρα
δεν καταναλώσω ρεύμα στην πολυκατοικία τη δικιά μας, για παράδειγμα, ανεξάρτητα αν έχει ηλιακάδα όπως είναι σήμερα, κάποιοι άνθρωποι έχουν συνηθίσει και πατάνε το κουμπί και ανάβουν το φως για να κατέβουν το κλιμακοστάσιο έναν όροφο, ας πούμε. Αυτό είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα σπατάλης ενέργειας, η οποία δεν χρειαζόταν καν να υπάρξει. Άμα σκεφτείτε τη ζωή σας, έχουμε πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις, στις οποίες χρησιμοποιούμε ενέργεια χωρίς να έπρεπε να τη χρησιμοποιήσουμε. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το energy efficiency, να είμαστε αποδοτικοί. Προφανώς, όταν εγώ έχω ένα παλιό air condition και με κρυώνει, μου προσφέρει κλιματισμό, εάν εγώ αυτό το αλλάξω με ένα 2 φορές καλύτερο air condition, τότε προφανώς θα καταναλώνω και τη μισή ενέργεια. Άρα αυτό είναι η ενεργειακή απόδοση, energy efficiency. Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο που πρέπει να κάνουμε όλοι μας και αυτό είναι, έχουμε και εμείς μερίδιο σε αυτό. Το δεύτερο που έχουμε να κάνουμε λοιπόν είναι να πούμε ναι στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να βάλουμε όσο γίνεται περισσότερες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και το τρίτο θα το δούμε σε λίγο, είναι η αποθήκευση της ενέργειας. Αυτά λοιπόν κατά τη διάλεξή μου θα τα δούμε τόσο σε κεντρικά όσο και αποκεντρωμένα συστήματα. Άρα θα δούμε τι να κάνουμε σε κεντρική παραγωγή, τι θα γίνει ας πούμε όλη αυτή η πτολεμαΐδα η οποία έχει τόσους σταθμούς ή αντίστοιχα η Ruhrgebiet στην Γερμανία, όπου μέχρι τώρα ήταν το κέντρο του λιγνίτη για τη Γερμανία και τώρα αυτή τη στιγμή λέμε όχι, δεν θέλουμε άλλο άνθρακα. Είναι το υδρογόνο μία λύση? Τη βάζω από τώρα αυτή τη λέξη στο παιχνίδι, θα τη συζητήσουμε αρκετά. Και το άλλο είναι το διοξείδιο του άνθρακα, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό, αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Και τέλος θα το δούμε αυτό και σε αποκεντρωμένα συστήματα στο σπίτι μας. Θα μπορούμε το σπίτι μας, και έτσι το βλέπουμε το αύριο, το σπίτι μας να είναι ένα μικρό εργοστάσιο και τελικά να μην έχουμε ανάγκη κανέναν. Δηλαδή να έχουμε ένα κτίριο, να έχουμε μία συμπεριφορά στην οποία να έχουμε μηδενικό αποτύπωμα διοξειδίου του άνθρακα ή και θετικό, δηλαδή στο τέλος της ημέρας να παράγουμε περισσότερη ενέργεια από όσο καταναλώνουμε και να βοηθάμε κιόλας. Αυτά λοιπόν θα συζητήσουμε σήμερα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο, με τα κεντρικά συστήματα παραγωγής ενέργειας. Η διαφάνεια είναι στα αγγλικά, επειδή υπάρχει η μετάφραση για να μπορούν και όσοι δεν μιλάνε καλά ελληνικά να παρακολουθήσουν. Αλλά αν υπάρχουν κάποιες λέξεις που δεν γνωρίζουμε, θα τις συζητήσουμε. Ούτως ή άλλως, ό,τι είναι στη διαφάνεια θα το αναλύω. Αυτό είναι λοιπόν ένα διάγραμμα το οποίο μας αρέσει να το δείχνουμε αυτό. Πάρα πολύ αρέσει σε αυτούς που κάνουν στατιστική να δείχνουν τέτοια διαγράμματα. Είναι από την International Energy Association. Δείχνει ουσιαστικά πόσο πολύ έχουν αυξηθεί η διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας όσον αφορά τα φωτοβολταϊκά και τα αιωλικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε εδώ πέρα που είναι το γκρίζο και βλέπετε ότι σιγά σιγά έχουμε μια συνέχεια όπου αυξάνονται όλες αυτές οι πηγές ενέργειας. Πάρα πολύ ωραίο, το θέλουμε, μας αρέσει, δεν έχουν ενεργειακό αποτύπωμα, είναι σούπερ οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Γι' αυτό λοιπόν γύρισε και εμάς το κράτος κάποια στιγμή και είπε το εξής. Αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα, είναι μια μικρή παρένθεση. Είπε λοιπόν το κράτος ότι έχουμε ήλιο. Τέλεια. Το βλέπουμε και σήμερα, είναι φανταστική ημέρα. Άρα, τι σημαίνει ήλιος? Φωτοβολταϊκά. Πάμε λοιπόν στο χωράφι του αγρότη που είχε στάρι και φύτρωνε κάτι το οποίο το τρώω κιόλας, το στάρι, έτσι, και ίδρωνε εκεί πέρα ο αγρότης και του λένε βάλε φωτοβολταϊκά εκεί, σταμάτα να καλλιεργείς στάρι, βάλε φωτοβολταϊκά και ουσιαστικά φέρτε τα φωτοβολταϊκά παρεπτόντως από την Κίνα, γιατί στην Κίνα είναι η μισή τιμή. Το κρατάμε γι' αυτό. Και στη συνέχεια κάτσε εσύ λοιπόν στο καφενείο και να σου έρχονται τα λεφτά από τον ουρανό. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος εδώ μέσα που να πιστεύει ότι κάτι τέτοιο είναι βιώσιμο και ότι είναι ανάπτυξη αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όταν κάνω μια ενεργειακή πολιτική, πρέπει να σκεφτώ και όλο το κομμάτι το κοινωνικό. Άρα, αυτή είναι μια λάθος ανάπτυξη. Γιατί τα φωτοβολταϊκά έρχονται από την Κίνα. Άρα βοηθάω εκεί. Και όχι την Ευρωπαϊκή Ένωση για να το πάρω σε ένα μεγαλύτερο ευρωπαϊκό περιβάλλον. Τα λεφτά έρχονται από τον ουρανό. Τα φωτοβολταϊκά χρειάζονται πυρίτιο. Το πυρίτιο έρχεται από τη γη. Άρα πρέπει να λάβω υπόψη μου στο περιβαλλοντικό αποτύπωμα και όλο αυτό που έσκαψα, εξόριξα το πυρίτιο, μετέφερα τα φωτοβολταϊκά από την Κίνα στην Ελλάδα και μετά τα έβαλα να παράγουν ηλεκτρική ενέργεια. Επίσης, δουλειά. Ποιος βρήκε δουλειά, πόσοι βρήκανε δουλειά και πώς μπορώ να κλείσω ένα εργοστάσιο που δουλεύουν 100 άτομα
και να πάρω φωτοβολταϊκά που θα τα βάλουν 5 άτομα και αυτοί που θα τα κατασκευάσουν, που είπα και πριν. Άρα, όταν σκεφτόμαστε για μοντέλα και στο μέλλον, θα πρέπει να τα έχουμε και αυτά υπόψη μας. Αυτό όλο, όπως σας το περιέγραψα και περιβαλλοντικά, ονομάζεται ανάλυση κύκλου ζωής και θα το δούμε σε λίγο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη, λοιπόν, έχουμε, όπως βλέπετε, έναν στόχο, ο οποίος τον είπαμε πριν, και βλέπουμε ότι κάποιες χώρες τον έχουν ξεπεράσει. Βλέπουμε δηλαδή ότι το μέσος όρος αυτή τη στιγμή της Ευρώπης σε ανανεώσιμο είναι 23%, 42,5% είπαμε πριν. 23%. Έχουμε ακόμα μέλλον. Βλέπουμε όμως και κάποιες χώρες οι οποίες το έχουν υπερβεί. Η Σουηδία, για παράδειγμα. Η Ελλάδα βρίσκεται σε αυτό το σημείο, άρα είμαστε κάπου στο μέσο όρο, όπως επίσης και η Γερμανία. Να σας πω επίσης ότι η Γερμανία αποφάσισε και το καλοκαίρι λειτουργήσε και ο τελευταίος πυρηνικός σταθμός, σταματήσαν και τα πυρηνικά στη Γερμανία. Άρα σιγά σιγά θα δούμε και αυτό το νούμερο να αυξάνει πάρα πολύ. Και βλέπουμε εδώ πέρα τα επόμενα 6 χρόνια λοιπόν, μέχρι το 30, θα πρέπει να πετύχουμε αυτήν εδώ τη διαφορά που βλέπετε. Και βλέπετε και κάποιες άλλες χώρες, πέρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου ουσιαστικά και τα νούμερα που έχουν, σαν για παράδειγμα την Νορβηγία ή άλλες χώρες που φαίνονται σε αυτό το διάγραμμα. Άρα οδεύουμε στο να βάλουμε πάρα πολλές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μέσα. Πάρα πολύ ωραία, είπαμε αυτό είναι τέλειο. Μας αρέσει και να δούμε λιγάκι τι γίνεται στη Γερμανία. Στη Γερμανία βγήκε πέρσι και λόγω του πολέμου, βγήκε κάτι το οποίο ονομάστηκε Osterpaket. Δηλαδή είναι το πακέτο που βγάλανε το Πάσχα. Αυτό ουσιαστικά έθετε σαν προϋποθέσεις για την ανάπτυξη την ενεργειακή πολλές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να βάλουν offshore wind turbines, δηλαδή ανεμογεννήτριες στη θάλασσα μέσα, στη βόρεια θάλασσα αυτό. Επίσης, να συμπληρώσουν θέματα δικτύου, αλλά και το τελευταίο που λέει, να πείσει όλους τους πολίτες να καταναλώνουν λιγότερη ενέργεια, με τη λογική που είπαμε και πριν. Είναι κάτι το οποίο βοήθησε πάρα πολύ στο να μειωθεί η κατανάλωση ενέργειας. Αν δείτε, η κάτω-κάτω γραμμή, η πράσινη, είναι η γραμμή η οποία μας δείχνει την κατανάλωση ενέργειας στη Γερμανία μέχρι τα μέσα του χρόνου του προηγούμενου. Βλέπετε λοιπόν ότι σε σχέση με τα υπόλοιπα που είναι πιο πάνω έχει πέσει η κατανάλωση ενέργειας. Πολύ καλό αυτό. Άρα στον κόσμο μπήκε μέσα στο αίμα του εξοικονόμηση ενέργειας. Όπως φαντάζομαι και σε όλους εσάς και σε όλες εσάς εδώ μέσα, είναι κάτι το οποίο το έχουμε πλέον η γενιά η δικιά σας, να βάλω και τη δικιά μου μαζί, για να φαίνομαι πιο μικρός. Άρα η δικιά μας η γενιά το βλέπει αυτό. Βλέπει ότι πρέπει να καταναλώσω λιγότερο. Βλέπει ότι πρέπει να πάω σε πιο πράσινες συνήθειες. Αυτό έγινε λοιπόν στη Γερμανία και είχε πολύ καλά αποτελέσματα. Βλέπουμε όμως κάτι το οποίο θα ήθελα να το σκεφτούμε. Βλέπουμε ένα διάγραμμα το οποίο το πράσινο, το πάνω, δείχνει τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Το κάτω, το κόκκινο, δείχνει, κάτω-πάνω αλλάζουν κιόλας, έτσι. Το κόκκινο δείχνει τις ορυκτές πηγές ενέργειας. Πάμε λοιπόν και λέμε το εξής. Κοιτάξτε τι γίνεται. Σε κάποιες, αυτή είναι η χρονιά του 2022 και μετά το μισό 2023. Σε κάποιες περιπτώσεις παράγει περισσότερη ισχύ από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σε κάποιες περιπτώσεις όμως υπερκαλύπτει τα ορυκτά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και τι γίνεται αυτό? Είναι πολύ απλό εδώ πέρα και μάλιστα τον Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο είναι αυτός. Έφτασε τα ορυκτά καύσιμα να πέσουν στο 30%, πάρα πολύ χαμηλή ισχύ από τα ορυκτά καύσιμα. Άρα είναι σαν να δηλαδή μέσα σε λίγο καιρό τα έχουμε εκμηδενήσει. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο και είχε να γίνει από την εποχή COVID στη Γερμανία. Γιατί όμως σε κάποιες φορές είναι έτσι και κάποιες είναι αλλιώς. Εδώ λοιπόν έρχεται η φυσική των πραγμάτων και βλέπετε ότι από τον Ιανουάριο και μετά έχουμε πάρα πολύ παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ηλιακά. Είχε φοβερό καιρό στη Γερμανία, λιακάδα. Άρα βλέπετε ότι και επίσης φύσαγε. Άρα βλέπετε ότι τα ανανεώσιμα έχουν υπερκαλύψει την καμπύλη των ορυκτών με αποτέλεσμα να έχουμε μια πολύ πράσινη ενέργεια. Φοβερό, τρομερό μαζί σας. Για κοιτάξτε όμως τι έγινε λίγο πριν τα Χριστούγεννα,
όπου ουσιαστικά ήρθε παγωνιά στην Ευρώπη. Παγωνιά σημαίνει θέλω ενέργεια. Άρα βλέπετε ότι εκεί πέρα δεν μπορέσανε οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας να σου κάνουν τη δουλειά. Δεν μπορέσαν να καλύψουν αυτή την ανάγκη, με αποτέλεσμα να ανέβουν τα ορυκτά, άρα και το αποτύπωμα διοξιδίου του άνθρακα, γιατί και με λιγνίτη και με άνθρακα και με φυσικό αέριο. Άρα, σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα πρόβλημα. Αυτό εδώ το πρόβλημα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας έχει μια πολύ ωραία ελληνική λέξη που τη χρησιμοποιεί όλος ο κόσμος. Είναι η λεγόμενη λέξη στοχαστικότητα. Η στοχαστικότητα είναι κάτι το οποίο είναι το βασικό πρόβλημα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάποια στιγμή μπορεί να είναι έτσι, να φυσάει ο έολος, ο ήλιος, πώς έλεγε στη μυθολογία, να βγει και με το άρμα του τέλος πάντων και λάμπει πάνω στον ουρανό κτλ. Άρα έχουμε πολύ ωραία ενέργεια, την οποία την παίρνουμε από αυτά τα ανανεώσιμα, όμως κάποια στιγμή μπορεί να βρέχει, να είναι χάλια ο καιρός και να έχω προβλήματα. Η ενέργεια όμως, όταν την παράγει, η ηλεκτρική ενέργεια, πρέπει κάποιος να την καταναλώνει. Άρα, αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο φαίνεται σε αυτή τη διαφάνεια. Έχει κάποιες χώρες εκεί πέρα, οι οποίες το 2013 είπανε ότι κοίταξε να δεις, παράγεις περισσότερη ενέργεια από αυτήν που καταναλώνεις. Άρα θα πρέπει να κάνεις τη λεγόμενη διακοπή. Αυτό στα αγγλικά λέγεται curtailment και είναι ουσιαστικά κόβω την ηλεκτρική ενέργεια, σταματάω τις ανεμογεννήτριες αν θέλετε. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουμε. Έχω ενέργεια εκεί πέρα, έχω πράσινη ενέργεια και την αφήνω και την κόβω. Γιατί δεν μπορεί κανείς να την απορροφήσει. Και μάλιστα τι έγινε στη Γερμανία και γίνεται ακόμα, λόγω ακριβώς του ότι υπάρχει πάρα πολύ, παρέχουμε πάρα πολύ ρεύμα για την ίδια ζήτηση, η τιμή της ηλεκτρικής ενέργειας πέφτει. Και σε κάποιες στιγμές μάλιστα πάει αρνητική. Δηλαδή πέρσι είχε κοντά στις 400 ώρες αρνητική τιμή ηλεκτρικής ενέργειας. Δηλαδή εγώ που παράγω ηλεκτρική ενέργεια πρέπει να πληρώσω κάποιον για να την πάρει και όχι να με πληρώσει αυτός. Αυτό δείχνει ότι θα χρειαστεί ένας τρόπος να αποθηκεύσω την ενέργεια. Και για να σας δείξω μία πάπια εδώ ωραία που είναι η λεγόμενη Duck Curve, να σας πάω στην άλλη μεριά του Ατλαντικού, στην Καλιφόρνια, που φαντάζομαι είναι όνειρο πολλών να πάνε από εκεί πέρα να δούνε, ξέρω εγώ, το Beverly Hills ή οτιδήποτε. Τι γίνεται λοιπόν? Αυτό που συζητάμε είναι το εξής. Αυτή είναι μία μέρα στην Καλιφόρνια. Το πρωί, τα μεγάλα peaks, όπως λέμε, η μεγάλη ζήτηση της ηλεκτρικής ενέργειας είναι το πρωί, γιατί εκεί φτιάχνουμε τους καφέδες, αρχίζουν τα μαγειρία, λειτουργούν κτλ. Τα γραφεία, όλα, άρα έχουμε μεγάλο πικ ηλεκτρικής ενέργειας. Μετά το μεσημέρι πέφτει η ζήτηση λιγάκι και το απόγευμα προς βράδυ ξανανεβαίνει η ζήτηση, γιατί εκεί πάμε, γυρνάμε σπίτι μας, κάνουμε τις δουλειές, ανοίγουμε την τηλεόραση, βλέπουμε τον Ολυμπιακό στο Europa League, για παράδειγμα. Και... Ήξερα πώς θα σας ξυπνήσω. Λοιπόν, και μετά πάμε για ύπνο. Εσείς σε λίγα χρόνια δεν θα πηγαίνετε για ύπνο μετά, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Εμείς οι πιο μεγάλοι πάμε για ύπνο. Αν όμως τώρα πούμε ότι σταματάμε να έχουμε τους θερμικούς σταθμούς, αν πούμε ότι σταματάμε να ακολουθούμε αυτό και ουσιαστικά βάζουμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, θα παρατηρήσουμε το εξής. Το μεσημέρι που έχει γιακάδα, θα πρέπει να σταματήσει ο σταθμός, ένας θερμικός σταθμός που παράγει ενέργεια, και να καλύψει αυτή την ενέργεια, να την καλύψει το φωτοβολταϊκό. Μετά, όταν πέσει ο ήλιος, αφού θα πέσει ο ήλιος, το φωτοβολταϊκό θα σταματήσει να παράγει ενέργεια. Άρα θα πρέπει να γκαζώσω, και το γκάζωμα είναι ο λαιμός της συγκεκριμένης πάπιας, αυτό είναι σαν μία πάπια, άρα ο λαιμός της δείχνει ότι πρέπει να γκαζώσω πάρα πολύ. Και πώς θα γκαζώσω, τι θα πω εκείνη την ώρα? Άντε φύσα, έολε, άντε ξαναβγες ήλιε, δεν γίνεται. Άρα κάποιος πρέπει να είναι εκεί να μου δώσει αυτή την ενέργεια. Αυτή την ενέργεια θα πρέπει να τη δώσει κάποιος που την έχει αποθηκεύσει. Αυτό ήταν το Duck Curve, το οποίο ίσχυε το 2013. Τώρα στη Γερμανία είναι έτσι η κατάσταση. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι, συγγνώμη, στην Καλιφόρνια είναι αυτό που δείχνω. Αυτό είναι ακόμα στην Καλιφόρνια. Αυτό που λέγανε λοιπόν το 2013 επιβεβαιώθηκε στην Καλιφόρνια.
Και κοιτάξτε να δείτε το 2022 πώς σταματήσαν τελείως όλοι οι θερμικοί σταθμοί, όλα τα ορυκτά καύσιμα και στη συνέχεια πρέπει να ξαναμπούν εμπρός και να καλύψουν αυτή την ανάγκη. Και έτσι αυτό που λένε σήμερα είναι ότι ενώ συζητάγαμε για μία πάπια, αυτή είναι μία πάπια, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, το 2013 και το 2018 που φαίνεται εδώ πέρα, τελικά έχει γίνει κάνιον. Έχει γίνει ολόκληρη χαράδρα ουσιαστικά. Άρα σε αυτή την περίπτωση, ή φαράγγι τέλος πάντων. Άρα σε αυτή την περίπτωση πρέπει να βρούμε μια λύση. Προφανώς για εμάς τους μηχανικούς δεν υπάρχει πρόβλημα που να μην βρίσκουμε λύση. Όπως έλεγε ένας καθηγητής δικός μου, απλά για εμάς τους μηχανικούς, αυτό που οι άλλοι πιστεύουν ότι είναι αδύνατο, θέλει λίγο περισσότερο χρόνο, αλλά θα γίνει. Άρα λύση θα βρούμε. Και αυτή η λύση φαίνεται και σε αυτό το κόμικ. Εντάξει, γερμανικά τουλάχιστον ξέρετε όλοι εδώ πολύ καλύτερα από μένα. Άρα βλέπετε εδώ πέρα τον πατέρα με το παιδάκι να του λέει: κοίταξε να δεις, ηλιοφάνεια, πάμε, ηλιακά. Μετά την επόμενη λέει αέρας, έολος που σας έλεγα πριν. Αιωλικά, πάμε, βάζουμε ανεμογεννήτριες. Και μετά κάποια στιγμή έρχεται και αυτή η εικόνα στην οποία εικόνα δεν μπορείς να παράξεις ενέργεια από κανένα από τα δύο ανανεώσιμα. Οπότε πετάγει το παιδάκι και λέει: τι θα έλεγες να αποθηκεύουμε κιόλας ενέργεια. Άρα σήμερα ένα από τα βασικά μικρά γράμματα στο ναι στην διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας είναι η αποθήκευση ενέργειας. Και ποιο είναι το κόνσεπτ? Το κόνσεπτ είναι να παίρνουμε λοιπόν από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας την ενέργεια, είτε να την κάνουμε θερμότητα, είτε να την κάνουμε ηλεκτρική ενέργεια, είτε να την κάνουμε μεταφορές. Προσέξτε, το ηλεκτρικό αυτοκίνητο που βλέπουμε τώρα και μπορεί και κάποιοι από εσάς ήδη να έχετε πάρει, το ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι ένας τρόπος αποθήκευσης ενέργειας. Τη βάζω την ενέργεια στην μπαταρία του αυτοκινήτου. Να, αποθήκευση ενέργειας με μπαταρία. Και μάλιστα φορτίζω όταν η τιμή είναι χαμηλή. Όταν η τιμή είναι χαμηλή σημαίνει ότι έχω υπερπροσφορά ηλεκτρικής ενέργειας. Άρα αυτό βολεύει για το σύστημα. Και πλέον οι μεταφορές, η θέρμανση, η ψήξη, η ηλεκτρική ενέργεια είναι σε όλο αυτό το πακέτο που ονομάζουμε σήμερα Smart Cities, έξυπνες πόλεις. Άρα υπάρχει αυτό που ονομάζουμε Power to X. Power to X σημαίνει το να μετατρέψω λοιπόν την ηλεκτρική ενέργεια σε κάτι άλλο, είναι αυτό το X. Και αυτό το κάτι άλλο μπορεί να είναι πάλι ηλεκτρική ενέργεια, μπορεί να είναι θερμότητα, μπορεί να είναι κάτι. Αλλά να το μετατρέψω σε κάτι, μη σταματήσω την παραγωγή με τις διακοπές που σας είπα πριν. Να έχω κάτι το οποίο μπορώ να το ξαναμετατρέψω σε ηλεκτρική ενέργεια. Έτσι μπορούμε να έχουμε μπαταρίες, μπορούμε να έχουμε άλλα συστήματα, μπορούμε να έχουμε υδρογόνο, όπως θα πω σε λίγο, συστήματα τα οποία μπορούν να αποθηκεύσουν την ενέργεια. Ένα από αυτά είναι η αντιλυσιοταμίευση. Αν πάτε εκεί στα δυτικά της Γερμανίας, κοντά στο Λουξεμβούργο, να περάσετε και από το Λουξεμβούργο, να δείτε ένα πολύ ωραίο σύστημα αντιλυσιοταμίευσης που υπάρχει. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Έχω περίσσια ηλεκτρικής ενέργειας, ανεβάζω νερό σε μία στάθμη ψηλά. Όταν την έχω ανάγκη την ηλεκτρική ενέργεια, το αφήνω να πέσει αυτό το νερό και έτσι παράγει επιπλέον ηλεκτρική ενέργεια. Αυτός είναι λοιπόν ένας ωραίος τρόπος να αποθηκεύω ενέργεια. Ένας άλλος τρόπος είναι προφανώς οι μπαταρίες. Να αποθηκεύσουμε μπαταρίες, πάλι όμως θα πω για τα κρίσιμα υλικά, critical materials στα αγγλικά. Δηλαδή όλα αυτά καλά τα λέμε. Με τι υλικά τις φτιάχνω αυτές τις μπαταρίες? Ποιος θα είναι ο κύκλος ζωής της μπαταρίας? Έχω τα υλικά στο υπέδαφος μου ή θα καταστρέψω όλο τον πλανήτη για να φτιάχνω μπαταρίες? Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή δεν δίνει φράγκο αν δεν την πείσω ότι τα υλικά που θα χρησιμοποιήσεις δεν είναι critical. Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος αποθήκευσης είναι μπορώ να αποθηκεύω, ας πούμε, να έχω έναν συμπιεστή, να συμπιέζω αέρα όταν έχω πολύ ηλεκτρική ενέργεια, το βάζω μέσα σε μία σπηλιά και μετά αφήνω αυτόν τον αέρα να ξανάρθει και μου παράγει ηλεκτρική ενέργεια. Ή το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με το να ψύχω τον αέρα. Ο πρώτος που διαχώρισε τον αέρα σε υδρογόνο και σε άζωτο και οξυγόνο, ήταν ο Καρλ φον Λίντε, ο οποίος κατάφερε και υγροποίησε, όπως λέμε, τον αέρα. Αυτό λοιπόν το σύστημα είναι και όλος από την εταιρεία τη Linde. Είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε κανείς να χρησιμοποιήσει, να παράγει, δηλαδή την περίσσια ενέργεια να τη χρησιμοποιεί για να υγροποιεί τον αέρα. Αλλά μπορούμε να παράγουμε και θερμότητα. Αυτή τη στιγμή συζητάμε πάρα πολύ για τις αντλίες θερμότητας. Συζητάμε πάρα πολύ για το να ζεσθενόμαστε με ηλεκτρική ενέργεια. Άρα θα μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε την περίσσια ηλεκτρικής ενέργειας για να ζεσθενόμαστε.
Ή θα μπορούσαμε να χρησιμοποιούμε την περίσσια ηλεκτρικής ενέργειας για να την αποθηκεύουμε κάτι, τη θερμότητα αυτή, και να την χρησιμοποιούμε πιο μετά. Ή για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που φαίνεται εδώ πέρα. Και ούτω καθεξής. Και κάτι αντίστοιχο θερμοδυναμικά, τέλος πάντων, που μελετάμε, είναι αυτό που λέμε Carnot batteries. Δηλαδή, σκεφτείτε να έχουμε ηλιακή ενέργεια και να έχουμε και ηλεκτρική ενέργεια. Παίρνουμε τη θερμότητα από τον ήλιο, βάζουμε ηλεκτρική ενέργεια και ουσιαστικά τη θερμότητα αυτή της ανυψώνουμε την στάθμη. Στη συνέχεια μπορεί με την αντίστροφη λογική να παράξουμε ηλεκτρική ενέργεια όποτε το έχουμε ανάγκη. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες γιατί κυρίως δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά νομίζω ότι καταλάβαμε την ανάγκη για αποθήκευση ενέργειας. Και το τελευταίο, και αυτό που θα ήθελα να δούμε πάρα πολύ και ακούμε αυτή τη στιγμή, όποιος ξέρει, όπως μου λέει και ένας συνάδελφος, πώς γράφεται το υδρογόνο και πάει σε μια εταιρεία, βρίσκει δουλειά. Άρα, με λίγα πόσο μάλλον να ξέρει και τις τεχνολογίες του υδρογόνου. Το υδρογόνο είναι ένα στοιχείο, το οποίο είναι ένα αέριο, το οποίο ουσιαστικά είναι και, όπως γνωρίζουμε και από τη χημεία μας, έχει ένα ηλεκτρόνιο και φαίνεται εδώ το στοιχείο το συγκεκριμένο. Το λέμε υδρογόνο Wasserstoff, γιατί ουσιαστικά είδαν ότι όταν καίγεται παράγεται μόνο νερό. Αυτό ήταν, γι' αυτό λέμε υδρογόνο, γεννάει το νερό. Και είναι η λέξη η οποία χρησιμοποιείται και σε όλες τις γλώσσες. Στα γερμανικά είναι η λέξη Wasserstoff. Αυτό το υδρογόνο, το οποίο ήταν το πρώτο πάρα πολύ ελαφρύ, ας πούμε, αέριο το οποίο βρήκανε, μεταξύ άλλων ενέπνευσε τον κόσμο για να φτιάξει και αυτά τα Zeppelin και κάποιους άλλους τους ενέπνευσε για να βγάλουν δισκάρες σαν αυτήν εδώ, που σας δείχνω, τον Led Zeppelin, που όσοι δεν την έχετε ακούσει, να την ακούσετε. Είναι λοιπόν ο δίσκος ο οποίος εμπνεύστηκε από την καύση ακριβώς του υδρογόνου μέσα στο Zeppelin, γιατί το υδρογόνο, όπως ξέρουμε, είναι πάρα πολύ έφλεκτο. Άρα λοιπόν, για να δούμε τι σημαίνει τώρα η οικονομία υδρογόνου, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό το αέριο. Αυτό το αέριο λοιπόν θα μπορούσε να πει κανένας ότι συνήθως σήμερα παράγεται κυρίως από φυσικό αέριο. Αυτό δεν έχει κανένα νόημα να το συζητάμε. Δηλαδή, να πάρω το φυσικό αέριο που είναι ορυκτό και να παράξω υδρογόνο και να χρησιμοποιήσω το υδρογόνο είναι κάτι το οποίο δεν είναι τόσο καινούριο. Το να πάρω όμως την περίσσια ηλεκτρικής ενέργειας και μέσω του ηλεκτρολίτη να παράξω υδρογόνο και οξυγόνο και να πάρω το υδρογόνο και να το χρησιμοποιήσω όποτε θέλω, είναι πολύ καλό. Δηλαδή, αντί να διακόπτω λοιπόν την παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας, βάζω αυτή την ηλεκτρική ενέργεια σε έναν ηλεκτρολίτη και ο ηλεκτρολίτης αυτός παράγει το υδρογόνο και το υδρογόνο μπορώ να το χρησιμοποιήσω όποτε θέλω να παράξω ηλεκτρική ενέργεια. Άρα, να ένας ωραίος τρόπος αποθήκευσης ενέργειας. Και μάλιστα, αυτό το ονομάζουμε πράσινο υδρογόνο. Με άλλα λόγια, το υδρογόνο έχει χρώματα. Όχι σαν μόριο, αλλά έχει χρώματα ανάλογα με το πώς το παράγω. Μπορούμε να το πούμε γκρι υδρογόνο, μπλε υδρογόνο, τυρκουάζ υδρογόνο. Το μπλε υδρογόνο είναι αυτό που σας είπα από το φυσικό αέριο. Αυτή τη στιγμή συζητάμε για την αποθήκευση ενέργειας, άρα να πάρω το πράσινο υδρογόνο, green hydrogen. Και αυτό με ηλεκτρόλυση μπορώ να το παράξω και να έχω κάτι το οποίο έχει μηδενικό αποτύπωμα διοξειδίου του άνθρακα. Έτσι λοιπόν υπάρχουν πολλά συστήματα και πολλές εταιρείες, εδώ είναι τυχαίο το παράδειγμα της εταιρείας, θα βρείτε πάρα πολλή πληροφορία, με κάποιους οι οποίοι παράγουν υδρογόνο και το χρησιμοποιείς από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μάλιστα στην Ελλάδα πρόσφατα, και συμμετέχουμε και εμείς σαν εργαστήριο, ξεκίνησε να φτιάχνεται η πρώτη κοιλάδα υδρογόνου, Hydrogen Valley. Δηλαδή, μία κοιλάδα θα είναι στους Αγίους Θεοδόρους, εκεί που είναι και τα δηληστήρια, ένα μέρος στο οποίο θα παράγεται πράσινο υδρογόνο, θα τροφοδοτεί και το transport με υδρογόνο, άρα και τα λεωφορεία και τα πλοία, και έτσι θα έχουμε μία ολόκληρη κοινότητα υδρογόνου εκεί πέρα. Σκεφτείτε το εξής. Ωραία τα λέμε εμείς για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Για σκεφτείτε δύο πάρα πολύ δύσκολους παίχτες. Ο ένας είναι τα πλοία και ο άλλος είναι τα αεροπλάνα. Ό,τι και να κάνουμε, αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να φτιάξουμε το ηλεκτρικό αεροπλάνο να μας πάει στο Βερολίνο. Δεν γίνεται αυτό. Άρα πρέπει να βρω καύσιμα τα οποία θα τα δώσω στο αεροπλάνο και θα πετάξει και θα πάει στο Βερολίνο. Γιατί το αεροπλάνο θέλει τουρμπίνα, το αεροπλάνο θέλει όθηση. Αυτό λοιπόν μπορεί να μου το προσφέρει το υδρογόνο. Μήπως μπορεί, άρα γενικώς προσπαθούμε να παράξουμε υδρογόνο, να το αποθηκεύσουμε και να το ξαναχρησιμοποιήσουμε.
Κάτι τέτοιο κάνουμε και εμείς σε μια γαλλική πόλη, στην οποία παράγεται ηλεκτρική ενέργεια με μια τουρμπίνα που φαίνεται εδώ πέρα και στην οποία καίγεται φυσικό αέριο. Εμείς πήγαμε λοιπόν εκεί πέρα και είπαμε δεν θα καίσει άλλο φυσικό αέριο, πάμε να δούμε αν μπορούμε να βάζουμε σιγά σιγά και υδρογόνο. Αρχίσαμε λοιπόν με 5%, 10%, σήμερα φτάσαμε στο 100% υδρογόνο. Άρα λοιπόν, να ένας καταναλωτής, μπορώ λοιπόν, παράγω το υδρογόνο πράσινο όταν είναι περίσσια ηλεκτρικής ενέργειας και πάω και το καίω σε μια τουρμπίνα, άρα σε μια μεγάλη παραγωγή και έτσι δεν έχω εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Πολύ σημαντικό. Άρα αυτό είναι κάτι το οποίο λοιπόν διώχνουμε το φυσικό αέριο. Βλέπετε εκεί πέρα ότι από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μπορούμε με τον ηλεκτρολίτη να παράξουμε αυτό το υδρογόνο και αυτό να το στείλουμε κατευθείαν στην τουρμπίνα και έτσι να παράγουμε ηλεκτρισμό και θερμότητα. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ sustainable όπως λέμε. Θέλει όμως λίγο προσοχή, όπως για όλες τις τεχνολογίες περιβαλλοντικές. Αυτό είναι το Τιτανικός, ας πούμε, ο οποίος πάει στο παγόβουνο. Ο Τιτανικός έπεσε στο παγόβουνο και όταν βλέπεις μια τέτοια περίπτωση, δεν είσαι σίγουρος ή σίγουρη αν από κάτω υπάρχει ένα βάθος ή όχι. Δηλαδή, δεν πρέπει να βλέπεις μόνο την κορυφή του παγόβουνου, πρέπει να το βλέπεις όλο το παγόβουνο. Αυτό το όλο το παγόβουνο, όταν το δούμε με τη βοήθεια της ανάλυσης κύκλου ζωής, από πού ήρθε το υδρογόνο, από πού ήρθε ο ηλεκτρολίτης, τι υλικά χρησιμοποίησα, πώς τα έβγαλα από τη γη, πού θα καταλήξει όταν σταματήσει να λειτουργεί μετά από 20 χρόνια. Αυτό θα μου δώσει μια πλήρη περιβαλλοντική ανάλυση όλου του συστήματος και αυτό ονομάζεται ανάλυση κύκλου ζωής. Άρα και το υδρογόνο να το χρησιμοποιήσω έχει κάποιες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, γιατί ξαναλέω δεν κοιτάζουμε μόνο την τελική, το τι βγάζει στην καμινάδα, πρέπει να δούμε όλο τον κύκλο ζωής του μέχρι να φτάσει στην καμινάδα. Κάτι άλλο το οποίο θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε έχει να κάνει με το διοξείδιο του άνθρακα, αυτό καθ' αυτό. Γιατί να μην το χρησιμοποιούμε? Αφού είπαμε πρέπει να μηδενίσουμε το περιβαλλοντικό αποτύπωμα, αντί να το πετάξω στο περιβάλλον και να στεναχωριέμαι, να το ξαναπάρω και να το ξαναχρησιμοποιήσω. Το διοξείδιο του άνθρακα, επειδή είσαστε και πολύ καλές και πολύ καλοί στη χημεία, έχει άνθρακα. Άρα μήπως τον άνθρακα αυτόν να τον ξαναχρησιμοποιήσω? Αυτός ο άνθρακας μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε με το υδρογόνο από τη μία, με το διοξείδιο του άνθρακα από την άλλη, να τα παντρέψουμε αυτά τα δύο και να τα κάνουμε είτε μεθάνιο, είτε μεθανόλη που είναι εδώ, ή εθανόλη ή ό,τι θέλουμε. Άρα να το κάνουμε καύσιμο το οποίο μπορεί να μπει κατευθείαν στο αεροπλάνο, μπορεί να μπει κατευθείαν στο καράβι και να λύσουμε το πρόβλημα που σας είπα πριν. Άρα με αυτούς τους τρόπους, παντρεύοντας αυτές τις εκπομπές, μπορούμε να φτιάξουμε πολύ υψηλής απόδοσης και υψηλής προστιθέμενης αξίας προϊόντα. Ακόμα και πλαστικά. Δηλαδή μπορούμε, παίρνοντας το διοξείδιο του άνθρακα από τη βιομηχανία, να παράξουμε και κάποιους άλλους υδρογονάνθρακες. Υπάρχουν τρόποι να το δεσμεύσεις το διοξείδιο του άνθρακα για να το ξαναχρησιμοποιήσεις. Εδώ είναι στο Τέξας μια τεράστια εγκατάσταση που δεσμεύει 4.000 τόνους διοξείδιο του άνθρακα την ημέρα. Αυτή εδώ είναι μια εγκατάσταση η οποία δεσμεύει το διοξείδιο του άνθρακα απευθείας από τον αέρα. Αυτό ακούγεται ωραίο, αλλά ο αέρας έχει πολύ μικρή συγκέντρωση διοξείδιου του άνθρακα, έχει κάτω από 1%. Άρα δεν μπορώ να το πάρω το διοξείδιο του άνθρακα αυτό με πολύ μεγάλη απόδοση. Άρα γενικώς αυτό σημαίνει κόστος. Όταν λέμε απόδοση σημαίνει κόστος. Δηλαδή κοστίζει κοντά στα $100 ο τόνος. Σήμερα το διοξείδιο του άνθρακα, άμα το εκπέμπω, πρέπει να πληρώνω κοντά στα 70-80 ευρώ. Λένε ότι στο μέλλον θα πληρώνω 200 ευρώ για κάθε τόνο που εκπέμπω. Άρα, αν έχω ένα τέτοιο σύστημα, ίσως να αρχίσει να βγαίνει οικονομικά. Και άρα, η λογική είναι μήπως το διοξείδιο του άνθρακα μπορώ να το πάρω και να το ξαναχρησιμοποιήσω ή μήπως να το πάρω και να το χώσω μέσα στη γη, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Και τα δύο είναι πράγματα τα οποία βλέπουμε στο μέλλον να έχουν μεγάλη εφαρμογή. Ήθελα λοιπόν να καταλήξω σε αυτό το πρώτο κομμάτι της παρουσίασής μου, λέγοντας ότι δεν πάμε πλέον να συζητάμε όλα τα πράγματα γραμμικά. Κάνω εξόρυξη, παράγω, χρησιμοποιώ, πετάω. Όχι. Πλέον συζητάμε για κυκλική οικονομία, circular economy. Κυκλική οικονομία σημαίνει ξαναχρησιμοποιώ ό,τι μπορώ. Το βλέπουμε και με τα σκουπίδια, το βλέπουμε και με τις τεχνολογίες όπως φαίνεται εδώ πέρα. Άρα, βλέπουμε πλέον να έχουμε έναν εξηλεκτρισμό της βιομηχανίας, βλέπουμε να έχουμε ένα σωστή διαχείριση της θερμότητας, βλέπουμε να έχουμε μια επαναχρησιμοποίηση του διοξείδιου του άνθρακα, βλέπουμε να έχουμε
μία αύξηση της αποδοτικότητας των συστημάτων μας. Και έτσι μπορούμε μέχρι να καταλήξουμε και σε θετικές καταστάσεις, άρα αρνητικές διοξείδιο του άνθρακα. Δηλαδή, να παράγω κάτι ωφέλιμο και το διοξείδιο του άνθρακα να μην φεύγει στην ατμόσφαιρα, να γίνεται κάτι άλλο. Γι' αυτό μπορούμε να συζητήσουμε αρκετά, αλλά δεν έχουμε δυστυχώς πάρα πολύ χρόνο. Άρα, αυτό που λέμε σήμερα είναι ένας από τους ωραίους τρόπους, λοιπόν, για να αποθηκεύσω ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι να το κάνω υδρογόνο και μετά είτε μπορώ να φέρω διοξείδιο και να το κάνω κάτι άλλο, είτε μπορεί να φέρω και άζωτο να το κάνω αμμονία, και αυτό ακούγεται ωραία. Να βάλω στο πλοίο αμμονία. Γίνεται πάρα πολλή έρευνα στο να καίνε τα πλοία αμμονία. Η MAN φτιάχνει μηχανές πλέον που καίνε αμμονία για τα καράβια. Ή το υδρογόνο αυτό καθεαυτό να το χρησιμοποιήσω. Μία άλλη πηγή ενέργειας, η οποία είναι εκεί πέρα και την έχουμε αφήσει ελεύθερη και για την οποία γίνεται πάρα πολλή έρευνα σήμερα, είναι αυτό που λέμε η απορριπτόμενη θερμότητα, waste heat, Abwärme στα γερμανικά. Αυτή η θερμότητα είναι μία θερμότητα η οποία φεύγει από τα εργοστάσια. Δηλαδή, σήμερα έχουμε εργοστάσια και στην Ελλάδα που αφήνουν τα καυσαέρια τους στους 400 βαθμούς και βγαίνουν στην ατμόσφαιρα. Στους 400 βαθμούς ζεσταίνεις τα πουλάκια, έτσι. Τίποτα άλλο. Χάνεις ενέργεια. Από τους 400 μέχρι τους 15 που έχει το περιβάλλον θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις αυτή τη θερμότητα. Αυτό είναι το waste heat. Και σκεφτείτε λίγο για να καταλάβουμε ένα νούμερο, και αυτό το καταλάβουμε όλοι. Αυτή η θερμότητα σήμερα, άμα γυρίσουμε τον κόσμο, είναι περίπου 750 τεραβατόρες. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση των 28, γιατί είναι ακόμα μέσα η Αγγλία. Σήμερα είναι 27 οι χώρες. Έτσι. Άρα 750 τεραβατόρες σημαίνει όσο χρειάζεται η Ολλανδία και η Δανία μαζί. Δηλαδή, αυτές οι δύο χώρες, αν εμείς παίρναμε τη θερμότητα από την βιομηχανία που πετάει στο περιβάλλον, θα μπορούσαν να ηλεκτροδοτηθούν πλήρως. Αυτή είναι η θερμότητα η οποία υπάρχει, εκεί είναι. Waste heat. Είναι σαν να εκμεταλλεύομαι κάτι που πέταγα. Αυτό αν το εκμεταλλευτώ, μπορώ να ηλεκτροδοτήσω δύο χώρες. Είναι τεράστιο αυτό το νούμερο που σας λέω. Αυτή λοιπόν είναι μια πηγή ενέργειας που θα βοηθήσει στο να φτάσουμε στην ουδετερότητα την κλιματική. Και εδώ πέρα βλέπετε ότι αυτή η θερμότητα, αυτή η ενέργεια είναι παντού στην Ευρώπη. Το βλέπετε εδώ πέρα. Όπου κοιτάξετε υπάρχει θερμότητα η οποία έρχεται είτε από τη χαλιβουργία, είτε από την παραγωγή αλουμινίου και πολλές άλλες βιομηχανίες. Αυτή τι θέλουμε. Σήμερα η γενιά μας, ξαναβάζω τον εαυτό μου στη δικιά σας γενιά, η γενιά μας λοιπόν σήμερα δεν πρέπει να πετάει τίποτα. Πρέπει να προσπαθεί να χρησιμοποιεί, να εξαντλεί όσο μπορεί περισσότερο τις πηγές που υπάρχουν διαθέσιμες. Και εδώ είναι κάποιες περιπτώσεις και τι θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω από αυτές τις πηγές ενέργειας. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι υπάρχει πάρα πολύ δυναμικό. Μπορεί τώρα αυτή τη στιγμή να μην έχουμε πολύ καλά στο μυαλό μας πόσο είναι μία τεραβατόρα, αλλά μπορώ να σας εγγυηθώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσό ενέργειας. Είδαμε πριν τις 700 που είναι περίπου όσοι είναι η ανάγκη στις δύο χώρες που βρήκαμε. Θα ολοκληρώσω την παρουσίασή μου με μία συζήτηση τι γίνεται σε επίπεδο τώρα πιο μικρό. Εντάξει, είδαμε τι κάνουν οι μεγάλοι παίκτες, είδαμε τι κάνει η βιομηχανία, είδαμε τι κάνει η ηλεκτροπαραγωγή, πώς παράγει το υδρογόνο. Μπορούμε να κάνουμε και κάτι στο σπίτι μας, φυσικά και μπορούμε. Στο σπίτι μας, αυτό είναι ένα σπίτι βγαλμένο από το μέλλον. Αυτό είναι ένα σπίτι το οποίο πλέον ονομάζεται Zero Energy Building. Δηλαδή, κτίριο μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Πάρα πολύ ωραίο ακούγεται. Σκεφτείτε, στο κτίριό μας δεν χαλάμε τίποτα, δεν καταναλώνουμε τίποτα. Είναι η κατανάλωση και η παραγωγή είναι ίσα βάρκα, ίσα πανιά. Και αυτό ουσιαστικά μπορούμε να το κάνουμε αν εμείς έχουμε ένα μικρό εργοστάσιο σπίτι μας. Και το μικρό εργοστάσιο είναι γιατί έχουμε τα φωτοβολταϊκά. Ενδεχομένως να έχουμε και μία μικρή συμπαραγωγή που να καίει, ας πούμε, βιομάζα, ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Έχουμε αντιλίες θερμότητας. Επίσης, χρησιμοποιούμε την ηλεκτρική ενέργεια. Έχουμε το ηλεκτρικό μας αυτοκίνητο. Όλο αυτό δηλαδή είναι κάτι το αυτόνομο. Και κάτι τέτοιο, σε επίπεδο αποκεντρωμένων συστημάτων, έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στην Ευρώπη πλέον. Και φυσικά σε όλο τον κόσμο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο το αποτύπωμα του διοξείδου του άνθρακα είναι σχεδόν μηδενικό. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα από το εργαστήριο και θα σας δείξω πώς κλιματίζεται το γραφείο μου, για να γίνω και λίγο εγωιστής, με ηλιακή ενέργεια. Υπάρχει τεχνολογία λοιπόν, στην οποία παίρνουμε ηλιακή ενέργεια, παίρνουμε θερμότητα από τον ήλιο και με μια διεργασία που ονομάζεται προσρόφηση
Και με τη βοήθεια ενός υλικού που λέγεται ζεόλιθος, μπορούμε να μετατρέψουμε αυτή τη θερμότητα από την ηλιακή ενέργεια σε ψήξη. Τέλειο. Σκεφτείτε το καλοκαίρι που χρειαζόμαστε την ψήξη την ώρα που έχει πολύ ήλιο. Άρα μπορούμε να... Αυτός είναι ταυτοχρονισμός στα φορτία, όπως λέμε. Άρα έχει ηλιακή ενέργεια, ψύχεται και το γραφείο. Τέλεια. Κάτι τέτοιο λοιπόν είναι ένα από τα συστήματα που θα μπορούσαμε να βάλουμε σε ένα τέτοιο γραφείο ή σε ένα κτίριο μηδενικής κατανάλωσης που λέγαμε πριν. Βλέπετε εδώ πώς λειτουργεί, ηλιακή ενέργεια, έχουμε μια αποθήκευση της θερμότητας και στη συνέχεια αυτό όλο πάει στο σύστημα που σας έλεγα πριν και ψύχεται το κτίριο. Και εδώ φαίνεται κάποιες θερμοκρασίες για να καταλάβουμε. Βλέπετε κάτω η γαλάζια γραμμή ότι φτάνει και κάτω κοντά στους 25 με 20 βαθμούς Κελσίου, όπου ουσιαστικά μπορώ να ψήξω ένα κτίριο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και μάλιστα σκεφτείτε ότι στην Ελλάδα, και το έχετε παρατηρήσει σίγουρα πάρα πολλές φορές στις ταράτσες, το καλοκαίρι πολλές φορές βλέπετε να καλύπτουν τους ηλιακούς θερμοσύφωνες. Σκεφτείτε τι κρίμα είναι αυτό. Να έχω την ενέργεια εκεί πέρα του ήλιου, να λάμπει ο ήλιος και εγώ να καλύπτω με σεντόνια τον ηλιακό θερμοσύφωνα για να μην έχω βρασμό, ας πούμε, του εργαζόμενου μέσου, άρα και αστοχία στον ηλιακό μου. Αν είχα ένα τέτοιο σύστημα όμως και παρήγαγα κατευθείαν ψήξη, θα ήταν ό,τι έπρεπε. Αυτό είναι επίσης ένα κτίριο βγαλμένο από το μέλλον. Εδώ συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο του Erlangen Nürnberg, το FAU, και με το KIT που είναι της Καλσούης, στο Τεχνικό Πανεπιστήμιο. Εδώ ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να φτιάξουμε ένα σύστημα που να βασίζεται σε ηλιακή ενέργεια, ενέργεια από βιομάζα, άρα υπολείμματα ξύλου κτλ. Και να έχω ένα σύστημα το οποίο να μπορεί να μου παρέχει τρία προϊόντα. Ηλεκτρισμό, θερμότητα και ψήξη. Αυτό είναι κάτι το οποίο το χτίζουμε και το φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή στο Πολυτεχνείο και όποια έχει όρεξη να έρθετε να σας το δείξουμε, γιατί είναι ένα πάρα πολύ ωραίο σύστημα. Πάμε και παρεμβαίνουμε και στους ηλιακούς θερμοσύφωνες και στα συστήματα τα ηλεκτρομηχανολογικά, προκειμένου να φτιάξουμε κάτι το οποίο θα είναι βασισμένο στην τεχνολογία της αντλίας θερμότητας, αλλά θα μας παρέχει όλα τα προϊόντα, όλες τις ανάγκες που έχω σε ένα κτίριο. Εδώ είναι η σχολή η δικιά μου και το εργαστήριο μου είναι από την πάνω πλευρά και έχουμε φτιάξει λοιπόν ένα κτίριο το οποίο είναι μηδενικής κατανάλωσης. Τρία πράγματα πρέπει να έχω για να έχω ένα κτίριο μηδενικής κατανάλωσης. Το πρώτο είναι να είναι θωρακισμένο, να μην φεύγει η θερμότητα. Δυστυχώς πάρα πολλά κτίρια στην Ελλάδα δεν είναι θωρακισμένα. Και άρα αυτό θα ήταν κάτι το οποίο θα πρέπει να δω τι συμφέρει να κάνω και πόσο να το θωρακίσω. Το δεύτερο είναι να βάλω ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και το τρίτο και πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι να βάλω ένα καλό αυτόματο έλεγχο. Για να μπορεί αυτό το σπίτι να λειτουργεί, τα συστήματά του να λειτουργούν όταν πρέπει και όχι πάντα. Πολλές φορές κάνουμε υπερχρήση ουσιαστικά της θερμότητας ή της ηλεκτρικής ενέργειας. Έτσι λοιπόν εμείς φτιάξαμε ένα πρότυπο σπίτι που βλέπετε εδώ πέρα, στο οποίο βάλαμε μονοτικό υλικό και μάλιστα βάλαμε μέσα συστήματα και το φτιάξαμε έτσι, συστήματα θέρμανσης, συστήματα αυτομάτου ελέγχου και το φτιάξαμε έτσι ώστε να μπορούμε, όπως βλέπετε εδώ πέρα, να αλλάζουμε τα υλικά και να δοκιμάζουμε τα διάφορα υλικά για να καταλαβαίνουμε ποιο είναι καλύτερο μονοτικό υλικό, ποιο θα μου φτιάξει καλύτερο κτίριο μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Επίσης, βλέπετε ένα ωραίο παραθυράκι, το οποίο έχει ένα φωτοβολταϊκό πάνω και βλέπουμε αυτό που λέμε smart windows. Δηλαδή, αν πάω σε ένα κτίριο το οποίο υφίσταται και δεν είναι καλό, μπορώ απλά να πάω να το κουμπώσω μία πρόσωψη και να το κάνω να μοιάζει με κτίριο μηδενικής κατανάλωσης. Και εδώ το βλέπετε σε μία άλλη φάση, όπως επίσης και φτιάξαμε και τα ηλεκτρομηχανολογικά, τα οποία είναι αυτό το πολύπλοκο πράγμα και εύχομαι σε λίγα χρόνια πολλές και πολλοί από εσάς να μπορούν να σχεδιάσουν, να φτιάχνουν τέτοια συστήματα, στα οποία, ξαναλέω, παίρνουμε την ηλιακή ενέργεια και παράγουμε ηλεκτρισμό, θερμότητας και ψήξη. Και θα τελειώσω με ένα άλλο παράδειγμα, να σας πάω λίγο προς τη θάλασσα. Αυτό είναι το όμορφο Λαύριο και αυτό είναι το βιομηχανικό πάρκο του Λαυρίου. Άμα δεν έχετε πάει, να πάτε ένα πάρα πολύ ωραίο πάρκο. Κάτι που θα σας ενδιαφέρει σίγουρα είναι ότι εκεί γυρίζεται το MasterChef. Σε εκείνο και το κτίριο. Άρα, ναι, ακόμα δηλαδή και μάγειρες να γίνετε, να πάτε εκεί πέρα, είναι πάρα πολύ όμορφα. Εκεί λοιπόν έχουμε σκεφτεί ότι υπάρχει χώρος, υπάρχει ήλιος, άρα έχει νόημα να πάμε σε μία έκταση εδώ μπροστά από το διοικητήριο και να βάλουμε συστήματα πάλι με ηλιακή ενέργεια για να καλύψουμε όλες τις ανάγκες ενός τέτοιου συγκροτήματος. Δηλαδή,
θα βάλουμε τέτοια ηλιακά, τα οποία ονομάζονται παραβολικά ηλιακά, παίρνει τη θερμότητα από τον ήλιο, συγκεντρώνεται στο μέσο ουσιαστικά αυτού του καθρέφτη και με έναν τρόπο που έχουμε αναπτύξει εμείς, μπορούμε να αποθηκεύουμε πρώτα απ' όλα τη θερμότητα, πάλι πρέπει να είναι η έννοια της αποθήκευσης και στο τέλος της ημέρας μπορούμε με ένα σύστημα που θα αναπτύξουμε να παράγουμε ηλεκτρική ενέργεια, θερμότητα και ψήξη για αυτό το κτίριο που συζητήσαμε. Άρα, κάπως έτσι θα είναι. Δηλαδή, άμα πάτε σε ένα χρόνο θα έχει εγκατασταθεί, θα έχουμε παράξει ηλεκτρική ενέργεια, αλλά θα μας έχετε δει ούτως ή άλλως στην τηλεόραση, έτσι, ελπίζω όχι στις πρωινές εκπομπές, να είναι κάτι πιο καλό, ας πούμε, για να μπορέσουμε να θαυμάσετε και να πείτε αυτόν κάπου τον ξέρω, κάπου τον είχα δει. Οπότε, κλείνοντας λοιπόν αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα να σας πω ότι αναφορικά με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, σούπερ, μας αρέσουν οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να τις βάλουμε, να τις τοποθετήσουμε, να τις εγκαταστήσουμε, όμως με τη σημείωση της αποθήκευσης της ενέργειας. Είναι απαραίτητο να έχουμε αποθήκευση ενέργειας. Το δεύτερο είναι ότι θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε τη δυνατότητα που μας δίνουν τα συστήματα αποθήκευσης, να παράξουμε υδρογόνο ή άλλα e-fuels. Είναι τα καύσιμα που σας είπα πριν, τα ονομάζουμε e-fuels από το electricity, γιατί παράγονται με τη βοήθεια της ηλεκτρικής ενέργειας. Και επίσης να χρησιμοποιήσουμε το διοξείδιο του άνθρακα που τυχόν θα συνεχίσει να εκπέμπεται, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε αλλιώς. Να κάνουμε είτε αυτό που λέμε carbon capture and utilization, να το επαναχρησιμοποιήσουμε, κυκλική οικονομία, ή να το αποθηκεύσουμε σε υπόγεια ή και σε άλλες εφαρμογές. Εδώ να σας πω για το διοξείδιο του άνθρακα, ότι και στην Ελλάδα, και αυτό είναι ολλανδική βιομηχανία περισσότερο, ολλανδική τεχνολογία, περισσότερο, και στην Ελλάδα έχουμε θερμοκήπια τα οποία καίνε φυσικό αέριο και το διοξείδιο που παράγεται το στέλνουν μέσα στα φυτά προκειμένου να αναπτυχθούν. Άρα υπάρχει ένας τρόπος όπου το διοξείδιο του άνθρακα μπορεί να το χρησιμοποιήσει ωφέλιμα. Και επίσης η θερμική ενέργεια που υπάρχει στη βιομηχανία θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε. Στα κτίρια τώρα, θα πρέπει να παίρνουμε θερμότητα από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ηλεκτρισμό από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να παράγουμε συστήματα τα οποία να πηγαίνουν σύμφωνα με τις ανάγκες μας, άρα καλούς αυτοματισμούς, και επίσης θα πρέπει να έχουμε μία αποθήκευση ενέργειας οπωσδήποτε εκεί πέρα, προκειμένου να φτάσουμε όχι μόνο στα κτίρια μηδενικής κατανάλωσης, αλλά στα κτίρια θετικής ενέργειας, όπως τα λέμε. Αυτή εδώ είναι η ομάδα μου στο Πολυτεχνείο. Πίσω έχουμε ένα λεωφοριάκι ωραίο, το οποίο πηγαίνουμε και μετράμε εκπομπές. Αλλά έχω άλλες δύο φωτογραφίες, γιατί όπως σας είπα, κάνω διαλέξεις στο Μόναχο και πολλοί από αυτό το σχολείο έχουν πάει στο Μόναχο για να σπουδάσουν και μάλιστα μηχανολόγοι. Οπότε εγώ τους βρήκα, αυτούς ήρθαν και με βρήκαν μετά τη διάλεξη και προφανώς σαν φιλόξενος κτλ. Τους κέρασα Glühwein, αυτό είναι στο Glühwein, μπορεί κάποιος από αυτούς να τους ξέρετε. Είναι τα παιδιά τα οποία είναι εξαιρετικά παιδιά, εξαιρετικοί φοιτητές και θα ήθελα να κλείσω με αυτό, ότι έχουν τελειώσει αυτό το σχολείο και αυτό τους έχει δώσει πάρα πολλά εφόδια, πέρα από τη γλώσσα, στην οποία δεν έχουν απολύτως κανένα πρόβλημα, αλλά και φυσική, χημεία, μαθηματικά, βασικές γνώσεις που χρειάζονται για να τελειώσει κάποιος ένα πάρα πολύ απαιτητικό πανεπιστήμιο, όπως είναι το Technische Universität München. Έχουν τις γνώσεις και όχι απλά έχουν τις γνώσεις, κάποιοι από αυτούς κάνουν και εργαστήρια στο ίδιο το πανεπιστήμιο, βοηθάνε δηλαδή τους άλλους φοιτητές προκειμένου να τελειώσουν. Αυτά και ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση, κύριε Καρέλα. Και τώρα να δώσουμε το λόγο στους μαθητές που μπορούν να κάνουν ερωτήσεις πάνω στην παρουσίαση. Πάω να φέρω το μικρόφωνο και όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να κάνει ερωτήσεις. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ κιόλας στους ανθρώπους που μεταφράζανε, γιατί δυστυχώς μιλάω πολύ γρήγορα και ίσως να τους κούρασα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την βοήθεια.
Δουλεύει αυτό? Αν δεν κάνετε ερωτήσεις, εσείς μπορώ να κάνω εγώ πολλές ερωτήσεις. Η δουλειά μου είναι να κάνω ερωτήσεις σε φοιτητές και μαθητές, οπότε καλύτερα να κάνετε εσείς. Παιδιά, καμία ερώτηση? Τόσα πράγματα. Ήθελα να ρωτήσω για τα υλικά που χρησιμοποιούνται για την ηλεκτρόλυση και κατά πόσο είναι ανανεώσιμα, γιατί το αναφέρατε, αλλά δεν κάνατε κάποια ανάλυση. Πολύ σωστό, πολύ σωστή ερώτηση. Είναι επίσης κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι δύο πράγματα. Το πρώτο είναι τα υλικά, αυτά το hardware, να το πω έτσι. Άρα πώς θα φτιάξω τις μεμβράνες, πώς θα φτιάξω τα πολυμερή, αν είναι πολυμερή, αν είναι κεραμικά υλικά. Αυτά τα περισσότερα δεν είναι κρίσιμα υλικά όπως είναι το πυρίτιο. Και σίγουρα υπάρχει τρομερή εξέλιξη στο θέμα των υλικών. Το άλλο που είναι επίσης σημαντικό είναι το νερό. Γιατί για να κάνω ηλεκτρόλυση χρειάζομαι νερό. Άρα χρειάζομαι υψηλής καθαρότητας νερό. Χρειάζεται δηλαδή να έχω μια διεργασία και εκεί πέρα. Όλα αυτά σε μια σοβαρή περιβαλλοντική προσέγγιση πρέπει να ληφθούν υπόψη για την κατασκευή και για την αδειοδότηση, έτσι, για να μπορέσω κάτι τέτοιο να το χρησιμοποιήσω στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα και στην Ευρώπη γενικότερα. Ωραία, έχουμε και εδώ μία ερώτηση ακόμα. Είχατε αναφέρει πως πάρα πολλές φορές χρησιμοποιούμε το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο το βάζουμε μέσα στη γη. Θα μπορούσατε να εξηγήσετε πώς λειτουργεί αυτή η διαδικασία και γιατί την προτιμούμε κάποιες φορές? Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είχα κάποιες διαφάνειες, αλλά άρχισα να κόβω προχθές, γιατί αλλιώς θα σας κούραζα πάρα πολύ. Το να το βάλουμε στη γη είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το πετύχουμε και χρειάζεται σίγουρα ένα καλό γεωλόγο. Μπορούμε να βάλουμε μέσα στη γη αν υπάρχουν σημεία, για παράδειγμα, στα οποία πιο πριν είχε πετρέλαιο. Αν υπάρχουν σημεία στα οποία είχε πιο πριν φυσικό αέριο. Και μάλιστα σε αυτές τις περιπτώσεις δρά και θετικά στο να το σπρώξει το φυσικό αέριο, να το πω έτσι, προς τα έξω. Άρα λειτουργεί και σαν προωθητικό. Επίσης, γι' αυτό σας είπα ότι πρέπει να έχουμε ένα καλό γεωλόγο. Υπάρχει η δυνατότητα να το έχω ανάμεσα σε κάποια πετρώματα, να το πω έτσι, αλατούχα, στα οποία εγκλωβίζεται, δεν μπορεί να διαφύγει το διοξείδιο του άνθρακα. Το διοξείδιο του άνθρακα, σε αντίθεση με το υδρογόνο, είναι μεγάλο μόριο, έτσι. Έχει μοριακό βάρος 44, ενώ το υδρογόνο έχει 2. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν διαχέεται τόσο εύκολα στο υδρογόνο, έτσι. Άρα αυτές θα ήταν κάποιες δυνατότητες. Να πούμε όμως και κάτι άλλο. Ότι είχε γίνει και ένα δημοψήφισμα τέλος πάντων σε μια χώρα για το αν θέλουν οι πολίτες να βάλουν το διοξείδιο του άνθρακα κάτω από τα πόδια τους. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει, μάλλον στη συγκεκριμένη χώρα, όλος ο Βορράς είπε όχι, όλος ο Νότος είπε ναι. Η αλήθεια είναι ότι όλες οι γεωλογικές διαμορφώσεις όπου θα μπορούσα να το βάλω το διοξείδιο του άνθρακα βρίσκονται στο Βορρά. Οπότε αυτοί που ήταν από το Βορρά είπαν όχι, ενώ οι άλλοι που είναι από τον Νότο είπαν ok, βάλτα, δεν μας πειράζει. Αυτό το φαινόμενο είναι το φαινόμενο NIMBY. NIMBY σημαίνει not in my backyard. Σημαίνει βάλτα όπου να είναι, αλλά όχι κοντά μου. Δηλαδή, βάλε ολικά για παράδειγμα, αλλά μην τα βάλεις τώρα μπροστά στη βίλα μου, στη Μύκονο. Δηλαδή, εντάξει, δεν γίνεται. Άρα, βάλτα όμως αλλού, είμαι υπέρ των ανανεώσιμων. Τι θέλω να πω με αυτό? Εάν καταλήγεις σε τέτοιες λύσεις, πρέπει να είσαι μέρος της λύσης και όχι να θεωρείς ότι αυτό είναι κάτι ξένο προς εσένα. Και έτσι όπως είναι και με αυτές τις λογικές που σας είπα σήμερα, δηλαδή το να κάνουμε το σπίτι μας ένα μικρό εργοστάσιο, μπαίνουμε και εμείς σε όλη αυτή τη διαδικασία της παραγωγής και της κατανάλωσης ενέργειας. Ξέρετε, υπάρχει μία λέξη πλέον που βγαίνει από το producer, παραγωγός, και consumer, καταναλωτής. Υπάρχει αυτή η λέξη στα αγγλικά που λέγεται presumer. Δηλαδή είμαι και καταναλωτής και παραγωγός. Αυτό ακριβώς σας έδειξα σήμερα στο σπίτι. Άρα μπαίνω και εγώ στην όλη διαδικασία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ενέργεια και γι' αυτό σας είπα και για τη γενιά αυτή, η οποία καταλαβαίνει πλέον πολλά περισσότερα πράγματα από ό,τι καταλαβαίναν οι προηγούμενες γενιές. Για να επιστρέψω λοιπόν στο διοξείδιο του άνθρακα, ναι, θα ήταν μία λύση να το θάψω. Θα πρέπει όμως να έχω την αποδοχή του κόσμου. Ο κόσμος γενικώς τα αέρια τα φοβάται. Έτσι. Δηλαδή δεν θα θέλει να είναι κάτω από τα πόδια του κάποιο αέριο. Και γι' αυτό και σε πάρα πολλές περιπτώσεις υπήρχαν πολύ ώριμες τεχνολογίες, στη Γερμανία για παράδειγμα, οι οποίες όμως τελικά δεν προχώρησαν. Στη Σκανδιναβία έχουν προχωρήσει λίγο με διαφορετικό τρόπο, έχουν όμως προχωρήσει κάπως.
Εγώ ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο στα ηλεκτρικά αμάξια η μπαταρία είναι πιο φιλική προς το περιβάλλον μετά από 20 χρόνια χρήσης από ότι ένα αμάξι βενζινοκίνητο. Αυτό είναι η ερώτηση του 1.000.000, the 1 million question, έτσι που λέμε. Η αλήθεια είναι ότι οι μπαταρίες έχουν υλικά τα οποία είναι δύσκολα υλικά και είναι κρίσιμα υλικά και γι' αυτό το λόγο θα δείτε, εγώ βλέπω κάθε δεύτερη εβδομάδα ένας μεγάλος πλούτος κρύβεται κάτω από την τάδε χώρα και είναι ουσιαστικά υλικά για μπαταρίες. Και αυτό είναι ένα θέμα. Από την άλλη όμως το να τα εξαντλήσουμε δεν είναι και τόσο ωραίο για το περιβάλλον. Ναι, έχουμε πολλά προβλήματα με τα υλικά λοιπόν των μπαταριών, τα οποία δεν τα έχουμε στις περιπτώσεις των συμβατικών αυτοκινήτων. Αυτή είναι η απάντηση. Και αν θέλετε, η επίπτωση από αυτά, ως προς την εναπόθεσή τους, την ανακύκλωσή τους κτλ., θα πρέπει να το δούμε διεξοδικά και όχι να αρχίσουμε να θάβουμε τα υπολείμματα, αλλά να μπορέσουμε να τα επαναχρησιμοποιήσουμε. Αυτή είναι η απάντηση. Άρα, για να μην φανώ ότι είμαι κατά των ηλεκτρικών αυτοκινήτων σε καμία περίπτωση, πρέπει όμως να βρούμε έναν σωστό τρόπο για την ανακύκλωση των υλικών που έχουν ειδικά οι μπαταρίες. Και είναι πολύ σημαντικό και αυτό που σας είπα και πρέπει όλα να τα βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο. Δεν εκπέμπω μόνο εκείνη τη στιγμή. Το ηλεκτρικό αυτοκίνητο δεν εκπέμπει τίποτα. Εκπέμπω και κατά την κατασκευή, εκπέμπω κατά την εξόρυξη, εκπέμπω κατά το τέλος ζωής του κάθε υλικού. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ερώτηση. Μιλήσατε για το πράσινο υδρογόνο, δεν μιλήσατε όμως για τα άλλα χρώματα του υδρογόνου. Μπορείτε λίγο να μας τα αναλύσετε? Λοιπόν, πολύ ευχαρίστως. Λοιπόν, όπως είπαμε, το υδρογόνο λοιπόν έχει χρώματα. Το πρώτο είναι το γκρίζο υδρογόνο, το οποίο είναι υδρογόνο το οποίο το έχουμε παράξει από φυσικό αέριο. Είναι ο τρόπος με τον οποίο παράγουμε αυτή τη στιγμή το υδρογόνο που χρειάζεται η βιομηχανία. Είναι ένα υδρογόνο το οποίο παράγεται με το λεγόμενο reforming. Άρα δηλαδή παίρνεις το φυσικό αέριο, το μεθάνιο δηλαδή, και το σπάς σε υδρογόνο και διοξείδιο του άνθρακα και σε κάτι άλλο. Το δεύτερο είναι το μπλε υδρογόνο. Το μπλε υδρογόνο είναι το ίδιο με το γκρίζο, αλλά εκεί λοιπόν που διασπάω το μεθάνιο, το φυσικό αέριο δηλαδή, σε υδρογόνο και διοξείδιο του άνθρακα, το διοξείδιο του άνθρακα το θάβω κιόλας. Αυτή είναι η έννοια του μπλε υδρογόνου. Άρα είναι κάτι ενδιάμεσο και το επαναχρησιμοποιώ. Το τυρκουάζ είναι με μια άλλη διεργασία, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί με ένα cracking, με ένα θέμα που λέγεται cracking. Μπορώ να το κάνω, να επαναχρησιμοποιήσω πάλι το διοξείδιο του άνθρακα. Γι' αυτό είναι τυρκουάζ, είναι μία απόχρωση, ας πούμε, του μπλε. Απλά είναι άλλη διεργασία. Δεν είναι η διεργασία του reforming, αλλά είναι μία άλλη διεργασία. Αυτά όλα υπάρχουν και μάλιστα, κοιτάξτε, υπάρχει αυτό το λεγόμενο TRL δίπλα. Αυτά δεν τα εξήγησα. TRL σημαίνει Technology Readiness Level. Πόσο έτοιμη είναι η τεχνολογία να υιοθετήσει κάτι τέτοιο. Το 9 σημαίνει ότι αύριο στο πουλάω. Το 5 σημαίνει ότι θέλω ακόμα λίγα χρόνια για να φτάσω στην αγορά. Άρα με τη συγκεκριμένη διεργασία, η οποία είναι καλύτερη από άποψη εκπομπών διοξείδιου του άνθρακα, παίρνω παίρνω το διοξείδιο του άνθρακα και το δεσμεύω, απλά δεν έχει γίνει με αναμόρφωση, αλλά με άλλο τρόπο η διάσπαση του φυσικού αερίου. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, έχει ακόμα αρκετό μέλλον για να αναπτυχθεί συγκεκριμένη τεχνολογία. Πάντως, γενικότερα, αυτή τη στιγμή και σε επίπεδο ερευνητικό και σε επίπεδο χρηματοδότησης, οτιδήποτε είναι ορυκτό δεν χρηματοδοτείται. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν θέλετε να σας χρηματοδοτήσουν κάτι, θα σας χρηματοδοτήσουν το πράσινο υδρογόνο. Το λέω και σε ερευνητικό επίπεδο, αλλά και στη βιομηχανία, όπως σας έδειξα πριν. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε άλλη μία ερώτηση. Ωραία. Η ερώτησή μου αφορά τους κινητήρες. Μιλήσατε για κινητήρες αμμονίας. Ναι. Και υπάρχει προφανώς μια μεγάλη συζήτηση για κινητήρες εσωτερικής καύσης που χρησιμοποιούν υδρογόνο. Πώς θα συγκρίναμε αυτούς τους δύο και πόσο αυτό το TRL, πόσο μεγάλο θα ήταν στο καθένα? Ναι, είναι πολύ ωραία η ερώτηση.
οι κινητήρες αυτή τη στιγμή, όταν λέω ότι καίω αμμονία, ουσιαστικά υδρογόνο καίω. Δηλαδή, όταν λέμε και με αμμονία, η αμμονία είτε θα διασπαστεί μέσα στο θάλαμο καύσης και θα γίνει υδρογόνο και θα καεί το υδρογόνο, είτε θα κάνω μία διάσπαση πριν να μπει στο θάλαμο καύσης, ένα reforming το λέμε και αυτό, όπου πάλι θα διασπαστεί η αμμονία για να καεί το υδρογόνο στο τέλος της ημέρας. Αυτές είναι οι δύο τεχνολογίες που κοιτάζουν τέλος πάντων οι εταιρείες. Το υδρογόνο καίγεται. Καίγεται πολύ ωραία, παράγει υδρατμούς όπως είδαμε, νερό. Έχει όμως ένα πρόβλημα, ότι γενικώς αναπτύσσονται πολύ υψηλές θερμοκρασίες στη φλόγα. Δηλαδή, αν δω μία φλόγα η οποία είναι φλόγα φυσικού αερίου, έχει ένα μεγάλο μήκος και η θερμότητα μοιράζεται σε αυτό το μήκος, ενώ όταν έχω μία φλόγα υδρογόνου, έχω πολύ μεγάλη συγκέντρωση υψηλών θερμοκρασιών σε μικρό μήκος. Άρα, γενικώς θέλει διαμόρφωση ο κινητήρας, έναν ήδη υπάρχοντα κινητήρα, να τον κάνω κινητήρα με υδρογόνο. Το δεύτερο είναι, άρα πρέπει να προσέχω, γιατί όταν λέω θερμοκρασία πάμε στα υλικά πάλι. Άρα ναι, έχει νόημα το να έχω κινητήρες υδρογόνου και μάλιστα όταν είπα τις εφαρμογές, αν δείτε εδώ πέρα, τα πέρασα λίγο γρήγορα, όχι, λίγο... Εδώ, όταν έχουμε μέσης κλίμακας, άρα από εκεί πέρα έχει να κάνει με την κλίμακα. Όταν έχεις μέσης κλίμακας ή μεγάλης κλίμακας, θα πας ουσιαστικά σε μηχανές εσωτερικής καύσης ή αεριοστρόβιλους ή τουρμπίνες. Όταν πας σε μικρή κλίμακα θα πας σε fuel cells, σε κυψέλες καυσίμου. Αυτό έχει να κάνει με την λογική της καύσης, με τη λογική του economies of scale, δηλαδή όσο μεγαλύτερη είναι μια εγκατάσταση, αναλογικά είναι και φθηνότερη. Στην ναυσιπλοεία που βλέπουμε φαίνεται ότι το υδρογόνο με την αμμονία είναι ξαδερφάκια ούτως ή άλλως, όπως σας είπα και πριν, γιατί και στην αμμονία το υδρογόνο καίγεται. Άρα η αμμονία βοηθάει περισσότερο στο να μπορέσω να το μεταφέρω το υδρογόνο και όχι στην καύση αυτή καθεαυτή. Το μεταφέρω λοιπόν με τη μορφή αμμονίας. Προσοχή, η αμμονία είναι τοξική, άρα πρέπει να έχει καλό αερισμό εκεί που θα την έχω στο καράβι και το υδρογόνο στη συνέχεια θα καεί ουσιαστικά παράγοντας την ενέργεια. Η έρευνα που γίνεται σε αυτά είναι αρκετά μεγάλη, αλλά είναι και θέμα εταιρείας προς τα που έχει τη στρατηγική της. Σας είπα ότι μεγάλες εταιρείες δανέζικες όπως είναι η MAN πάνε προς το κινητήρα αμμονίας, όπου θα βάζεις την αμμονία και θα καίς. Άλλες πάνε προς το να κάψουν εθανόλη, μεθανόλη πιο σωστά. Άρα, ανάλογα και με το τι στρατηγική έχει η κάθε εταιρεία. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω μία τελευταία ερώτηση υπάρχει. Μία τελευταία ερώτηση. Έχει να κάνει με εκείνο το διάγραμμα που δείξατε με το διοξίδιο που το επανατοποθετείτε στη γη για να το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Αυτό όμως δεν επιβαρύνει την περιοχή εκείνη στην οποία αποθηκεύεται στη γη το διοξίδιο, στην παραγωγή, ας πούμε, των προϊόντων που προέρχονται από τη γη. Μπορεί και να τα βοηθάει. Αν έχει κάποιο αέριο μέσα, φυσικό αέριο, το βοηθάει να βγει προς τα έξω, ας πούμε, σαν προωθητικό αέριο. Αν όμως... Γι' αυτό σας είπα χρειάζεται ένα καλό γεωλόγο. Αν έχω πετρώματα πάνω και κάτω που το εγκλωβίζουν, θα μείνει εκεί. Έτσι. Αλλά το ψυχολογικό και η αποδοχή του κοινού δεν είναι τόσο καλή σε αυτά τα θέματα όλα. Όχι επειδή θα μου καταστρέψει κάτι, γιατί είναι αρκετά βαθιά, αλλά επειδή δεν είναι τόσο... Έχουν γίνει και ατυχήματα, έτσι, μην το λέμε, και δυστυχήματα. Άρα δεν είναι μόνο ψυχολογικό, μπορεί όντως οι φόβοι αυτοί να είναι ένα θέμα. Εντάξει. Εγώ περίμενα ότι θα μου κάνετε και ερωτήσεις στα γερμανικά. Έκανα εξάσκηση στα γερμανικά όλη τη βδομάδα την προηγούμενη. Αρκετά γερμανικά. Καμία ερώτηση, κρίμα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να δώσουμε και ένα μικρό δωράκι στον κύριο Καρέλα. Αυτά που φιλοτεχνήσατε εσείς για την παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.